Θα ξεκινήσουμε τη γιορτή μας με την κοπή της Βασιλόπιτας. Θα παρακαλέσω το Σεβασμιότατο να ευλογήσει την πίτα. Ευλογήσον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή μας συγκέντρωση έχει σκοπό την απόδοση ενός ελάχιστου φόρου τιμής στην ελληνική πολύτεκνη οικογένεια. Είναι γεγονός ότι η ελληνική πολιτεία θεωρεί το οικονομικό ως το μεγαλύτερο εθνικό πρόβλημα της χώρας. Λάθος πολύ μεγάλο κατά την ταπεινή μου άποψη, που υποστηρίζω και θα υποστηρίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας είναι το δημογραφικό, για το οποίο η ελληνική πολιτεία δεν καταβάλει καμία απολύτως προσπάθεια για την προστασία και επιβίωση του ίδιου του ελληνικού έθνους. Παρά τις συνεχείς υποσχέσεις και δεσμεύσεις της πολιτείας για την αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος, από όλες τις κυβερνήσεις έχουν γίνει ελάχιστα βήματα προς την κατεύθυνση αυτή, παρά τη δημιουργία πρόσφατα και Υπουργείου Οικογένειας, που σκοπό μάλλον έχει την εξαφάνιση και όχι την προστασία της ελληνικής οικογένειας, πόσο μάλλον της πολύτεκνης. Δεν μπορούμε παρά να ξεκινήσουμε και από το τελευταίο νομοσχέδιο. Άλλα περιμέναμε από το Υπουργείο Οικογένειας και άλλα έκανε. Εγώ απογοητεύτηκα για αυτό τον δρόμο που πήρε και τα είπα σε αυτούς που έπρεπε να τα πω. Η Εκκλησία τους προειδοποίησε ότι θα καταργήσουν την πατρότητα και τη μητρότητα και λένε για να το αποφύγουν αυτό, όχι, δεν θα λέμε γονέας Α, γονέας Β, θα συνεχίζουμε να λέμε πατέρας. Και φτάσουν στο παραλογισμό να έχει ένα παιδί 2 πατεράδες και όχι μάνα. Και να έχει 2 μανάδες και όχι πατέρα. Καλά, αυτοί οι γιατροί τα βλέπουν, δεν εξίστανται. Αυτός είναι παραλογισμός και υποκρισία μαζί. Πέρα όλα τα άλλα, δηλαδή οι γιατροί είναι μορφωμένοι άνθρωποι όλοι αυτοί οι υπουργοί μας. Έχουν σπουδάσει. Κάτω το μυαλό τους δεν εξίσταται. Θεωρώ ότι υπάρχει πίσω από το δημογραφικό υπάρχει και η λεγόμενη κρίση της οικογένειας, που είναι βαθύτερη και υπάρχει μια αντι-οικογενειακή κουλτούρα. Δηλαδή αν τα παιδιά δεν θέλουν να κάνουν οικογένεια, όσα χρήματα και να τους δώσεις δεν θα την κάνουν οικογένεια. Αν δυσκολεύονται να αγαπηθούν, όσα χρήματα και να τους δώσεις δεν θα αγαπηθούν. Το δημογραφικό λοιπόν είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της χώρας μας και θα πρέπει να ληφθούν σοβαρά κίνητρα από την πολιτεία για να αντιστρέψουν όλο αυτό το αρνητικό κλίμα το οποίο έχει δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια. Αυτό που θέλω να πω ότι ο Δήμος και προσωπικά ο Δήμαρχος είναι και θα είναι κοντά στο Σύλλογο γιατί το αξίζει. Παρακαλούσα λίγο για ένα σύντομο χαιρετισμό από τους συναδέλφους προέδρους της Μακεδονίας. Νομίζω ότι με κάλυψε ο πρόεδρος. Θα ήθελα όμως και εγώ να πω 2 λόγια. Θα πρέπει εμείς οι πολύτεκνοι να αναλογιστούμε τι κάνουμε για την πατρίδα. Εμείς προσπαθούμε. Τα παιδιά μας όμως έχουν μείνει πολύ πίσω. Ας φροντίσουμε όλοι να μπορέσουμε να τα δώσουμε αυτή την ηθική που πρέπει και όχι αυτή που μας επιβάλλουν τα μέσα της μαζικής εξαπάτησης. Εγώ έτσι τα λέω. Θα ήθελα όμως να εκφράσω ότι επειδή μπαίνουμε στην καινούργια χρονιά, να έχουμε αισιοδοξία και κλείνω ότι άνθρωποι οι οποίοι ψηφίσανε αυτό το επέσχυντο νομοσχέδιο δεν έχουν καμία θέση στους πολύτεκνους. Η μόνη νομή στην Ελλάδα που δεν μειώνεται ο πληθυσμός είναι ο νομός Ξάνθης και ο νομός Ροδόπης. Καταλαβαίνετε γιατί. Όλες οι άλλες πόλεις έχουν δυστυχώς μεγάλο πρόβλημα. Πάμε από το κακό στο χειρότερο και πιστεύω ακράδαντα όλοι οι Έλληνες κατάλαβαν, έγινε ορατό το δημογραφικό πρόβλημα, μόνο οι εκάστοτε κυβερνήσεις δεν δίνουν προτεραιότητα για την επίλυση του δημογραφικού προβλήματος. Το δημογραφικό για να λυθεί θα πρέπει να δοθούν κίνητρα. Εμείς είμαστε πολύτεκνοι. Αφαιρέσαν όλα τα δικαιώματα από το 1990 μέχρι το 2009 και μας έχουν βάλει φορολογία, επέσχυντη φορολογία. Δεν θα είχαμε φτάσει όμως εδώ εάν είχαμε το σθένος να γυρίσουμε την πλάτη στους βουλευτές μας. Το μόνο που βλέπω είναι το εξής, ότι εμείς οι ίδιοι ξεχνάμε πολύ εύκολα. Και αν δεν κατανοήσουμε ότι εμείς έχουμε την ευθύνη και έχουμε αυτούς τους ηγέτες που έχουμε, ποτέ δεν θα γίνει κάποια αλλαγή. Εγώ να ευχηθώ καλή χρονιά. Συγχαρητήρια στα παιδιά που θα βραβευθούν. Συγχαρητήρια στις μητέρες που γίνανε, στις οικογένειες που γίνανε πολύτεκνες.
και πιστεύουμε σε ένα καλύτερο αύριο. Θα παρακαλέσουμε τον Σεβασμιότατο να βραβεύσει τις δύο νέες πολύτεκνες οικογένειες